Καλημέρα, Mr. Constantine. Τι σας έχω. Εδώ τη φανταστική από το Secret Lab καρέκλα Gaming, εννοείται την Titan, την Dark Knight Edition. Θα κάνουμε παρουσίαση, θα την αρμολογήσουμε και περιμένουμε τις εντυπώσεις σας. Ξεκινάμε εδώ με τον Γιάννο Ρίφ. Πάμε. Αφήστε τη συσκευασία εδώ με το σήμα του Batman, Secret Lab και εννοείται Mr. Constantine. Πάμε. Να ανοίγουμε εδώ και τα κάνουμε. Ήρθε πάρα πολύ την τεχνολογία, δεν το περίμενα. Και εννοείται ότι μπορείτε να την πάρετε σε οποιοδήποτε χρώμα σας αρέσει. Κοιτάξτε εδώ αυτές είναι οι οδηγίες. Δες εδώ, πάρα πολύ εύκολο, βήμα το assembly. Οπότε μπορείτε πολύ εύκολα να την αρμολογήσετε. Οι οδηγίες είναι μπροστά σας. Τις βάζω εγώ εδώ μπροστά τις οδηγίες και τις βλέπω. Αν έχετε σκύλο, το κάνετε ένα σπίτι. Αυτό το βάζουμε από εδώ λίγο να ανοίξει ο χώρος και ξεκινάμε. Ωραία, εδώ πέρα τοποθετούμε τα ροδάκια. Όλες τις καρέκλες τις φτιάχνουμε από πάνω προς τα κάτω. Τη Secret Lab τη φτιάχνεις από κάτω προς τα πάνω. Αυτό είναι ο πύρος. Αυτό είναι το πλαστικό. Οπότε έχουμε φτιάξει τη βάση. Βλέπετε, σιρτάρω τα κομπώνει και κοντράρει. Πολύ εύκολο. Έχει και γκρόβερ πάνω, ρέλα ασφαλείας, για να μην ξεβιδώσει ποτέ. Έχουν και από ένα ρεγουλάρισμα χρειάζεται. Μηχανισμό από κάτω, οπότε θα γυρίσουμε τούμπα λίγο την καρέκλα. Εδώ. Και με γεια σας. Και τέλος. Καλορίζικη. Για να δούμε, κάναμε τίποτα. Έχουμε εδώ και το μαξιλαράκι.
εγώ, έτοιμοι εδώ με τον Batman. Κοίτα να μην σε Κωνσταντίν. Ελπίζω να την ευχαριστηθείτε, έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις. Προς πίσω, relax, spot, γεια σας. Και εννοείται ότι δεν πέφτετε με αυτή την καρέκλα. Και εδώ είναι τα πάνω, κάτω. Και από εδώ το relax που κάνουμε για να ξαπλώνεις και οραματίζεσαι κάτι να δική σου και περιμένουμε να μας πείτε τα σχόλιά σας. Subscribe στο mrconstantin.gr και Mr. Constantin Tech στο YouTube και ακολουθήστε μας και στα social media, Facebook και Instagram. Γεια σας!